Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε προς ακόμα βίντεο. Και σήμερα μου ήρθε ιδέα. Έχω δει λοιπόν πάρα πολλούς YouTubers, συγκεκριμένους ξένους, να βλέπουν βίντεο. Τους προτείνω κάποια βίντεο στα σχόλια και έτσι είπα να κοιτάξω εγώ ένα. Μου έχουν πει ότι είναι λίγο αστείο, αλλά για να το δούμε λοιπόν αρχικά. Πω κάτω να βλέπετε καλά. Can I have the anal sex, please? Okay, goodbye. Okay, what the fuck? Piece of shit, what you think? Μαλάκα. Give me a job. The fuck? Hello? Anal sex, please? Anal sex, please? Anal sex, please? I'm scared. Είπαμε. Μάρε. Ναι. The fuck, turn off the lights. Who the fuck was that? Fuck. Oh shit. Shut the fuck up, you useless egg, please fucking kill yourself, you useless egg, please fucking kill yourself, please fucking kill yourself, you useless egg, please. Παιδιά, μην το δείτε. Με πεις το κάνω. Αχ, και φίλε. Fuck you, man. Wait a minute. So you didn't come here to rob me or rape me? You come here for the job? Pretty much I can't offer the uniform. But I want you to work here for 1 week and you will be paid for like mothers, box of condoms, and a sex toy. My time shift is over. I'll be back in like 3. I'm going to get a new order because this one smells like shit. Goodbye. Εντάξει. This is Master Chief. I'm just letting you know that I hope you fucking die, you dirty green pedophile. Oh, and you are walking. Have a nice day, faggot. Μαλάκα, εντάξει παιδιά. Στο μπούτσο έχει μουσική. Στο μπούτσο. Α, παιδιά, αυτό πονάει. Στο μπούτσο. Μαλάκα. Καταλάβαμε αυτό. Παιδιά, δείτε στο βίντεο, μισό 2 λεπτά. Αν δουλεύετε να φάτε αυτά τα κάνουμε. Ναι. Παιδιά, από... κάναμε όλοι μας έτσι τον πανικό, εντάξει. Τι μαλακία. Παιδιά, γιατί κάνεις το ουφ, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. No. Στο μπούτσο. Και αυτό είναι το βοηθιές. Μαλάκα. Η YouTube εκείνη στιγμή έκανε σεξ με τα ρομπότ. Τι είναι αυτό. Στο μπούτσο. Παιδιά, όσοι το δείτε, το βλέπω πρώτο φορτό. Παιδιά, είναι πρώτη φορά που το βλέπω. Hi, friendy.
Όσοι το να καταίγεται, πως το βλέπω πρώτη φορά. Δεν μπεις μέσα. Έτσι μου το κάνει! Εντάξει, αυτό σου πούν γάμισε. Μαλάκα. Αου. Μάρει φίλοι αυτοί τον πόνο που κάνει την δούκανη. Τι είπαμε? Αν δεν κάνω ληστεία και να έπαιρνα πόσα να είναι. Δεν λες τίποτα. Καλά παιδιά, ευχαριστώ λοιπόν που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Κάτω θα σας γράψω πως λέγεται, αν θέλετε να το δείτε κι εσείς. Ευχαριστώ λοιπόν που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο, μισό λεπτό. Ναι. Σας έχω λοιπόν να έχετε μια πολύ καλή ημέρα. Χωρίς να το παρακολουθήσετε κάτω, γράψτε αν θέλετε να δω ένα άλλο βίντεο. Αυτό το βίντεο μου το είπε κάποιος, το έψαξα και το είδα και είπα να το δω. Αλλά δείτε πως πρώτη φορά το βλέπω. Και την επόμενη φορά να σας φτιάξω εγώ ένα δικό μου έτσι. Γιατί κατέχω λίγο. Αλλά από αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να... Ναι, φορά μπορεί να μετά να δω άλλο βίντεο, δεν ξέρω τι θα κάνω. Πάντως ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, κάντε like, subscribe και έχετε μια πολύ καλή μέρα. Ευχαριστώ και γεια σας.